Αυτή είναι η Άννα. Είναι περίπου 20 χρονών. Κάποιος της έδεσε με αλυσίδα το πόδι και την εγκατέλειψε σε ένα βουνό για να πεθάνει. Η Άννα, για να ελευθερωθεί, τράβηξε την αλυσίδα και έκοψε το πόδι της. Οι άνθρωποι που τη βρήκαν να περιπλανιέται στο χείλος ενός γκρεμού, τη φρόντισαν και ειδοποίησαν τον Ελληνικό Σύλλογο Προστασίας Υποειδών για να την περιθάλψει. Ο Σύλλογος για το έργο του στηρίζεται αποκλειστικά σε δωρεές. Η πληγή της Ανούλας σιγά σιγά επουλώνεται. Για να μπορέσει να ξαναπερπατήσει, χρειάζεται ένα προσθετικό μέλος το οποίο στοιχίζει περίπου 2.000 ευρώ. Γνωρίζοντας πόσο δύσκολη είναι η καιρή, ζητάμε από όποιον μπορεί έστω 2 ευρώ. Αν γίνουμε πολλοί, η Άννα θα μπορέσει να ξαναπερπατήσει. Γιατί το θέλει. Φαίνεται στα μάτια της και στην αξιοπρέπεια με την οποία αντιμετωπίζει αυτούς που τη φροντίζουν. Και στην υπερηφάνεια της. 2 ευρώ για την Άννα.